Κάνατε κοντένω είναι της μαμάς μου. Πρώτα βάζουμε όπως βλέπετε εδώ, βάζουμε για να έβαλαμε χρώμα καρφίτσες, κοντένουμε εκεί που θέλουμε, κανονίζουμε ανάλογα το γαζί μας και αρχίζουμε να γράφουμε και αφαιρούμε σιγά σιγά τις καρφίτσες. Προσπαθούμε να είναι όσο πιο ισχυρά γίνεται. Είναι silk το ύφασμα. Φροντίζουμε να πηγαίνει σωστά το ύφασμα. Αν γίνει μικρό λάθος, έτσι μισό πόντο, εντάξει, στο μακρό δεν φαίνεται τόσο άσχημα. Αλλά προσπαθούμε να πηγαίνουμε όσο πιο ίσια γίνεται. Εγώ δεν το έκανα τρόπομα. Αν θέλετε για πιο σίγουρα, για πιο ίσια αποτελέσματα, με πιο σωστό τρόπο, είναι να τροπώνετε πρώτα το μέλι, δηλαδή με πρόχειρη κλωστή, που μπορείτε να την τραβήσετε μετά να τη βγάλετε, για να βγαίνει ίσια και σωστά. Αλλά όταν συνηθίζετε στο ισχυρό βάζωμα, δεν χρειάζεται να το τροπώνετε. Μικρό, αν το λάθος να πάτε λίγο αριστερά ή δεξιά, που δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση, βασικά είναι ίσιο. Είναι άσπρη αυτή και see-through. Είναι δύσκολο παράδειγμα από την κάμερα, γιατί είναι άσπρο, δεν φαίνεται με την άσπρη κλωστή. Αλλά είναι ένα παράδειγμα, ας πούμε. Και προσπαθείτε να βάλετε πιο ανοιχτό το γαζί σας, γιατί όταν προσπαθούσα εγώ με πιο λεπτό γαζί δεν την τροπώνει, δεν τη γράβει, γιατί είναι πολύ λεπτό το ύφασμα μας και μπορεί να μας το τρυπήσει ή να μην γράβει σωστά ή να κόβεται η κλωστή. Επειδή υπήρχε ήδη ένα κόντημα παλιό, έτσι απλά το ξαναδίπλωσα. Κρατούμε και από κάτω και από πάνω, για να μην μας διπλωθεί το ύφασμα ή να έχει κάποιο πρόβλημα μετά, να σουρώσει ή κάτι. Προσπαθούμε όσο πιο γίνεται να το κρατούμε νύσια, με πρέα. Κρατούμε νύσια και προσπαθούμε να είναι ίσια το πάρα πολλά, μια πολλά μεγάλη κουστίνα. Το τραβούμε βασικά περίπου όπως ένα λάστιχο, για να είναι ίσιο. Προσπαθούμε να μην μας γυλάσει. Εδώ σαν είδατε εντάξει, και εδώ να μην μας σουρώσει, γιατί αν μας σουρώσει ή φάει μας κάποιους πόντους, ύστερα είναι πρόβλημα, ή θα έχουμε περισσότερο ή λιγότερο στο τέλος και θα είναι λάθος η κουστίνα μας. Φαίνεται απλό, αλλά θέλει πολύ προσοχή, ειδικά με ύφασμα. Φέρουμε την καρφίτσα, επειδή πάει να διπλωθεί, εδώ είναι καλύτερα. Θα βγούμε την καρφίτσα για να μην ράψει την κουστίνα με τη σούρα που γίνεται, για να μην γίνει λάθος. Έχουμε πρόβλημα στο τέλος. Είναι λιγότερο ή περισσότερο, πρέπει να βγαίνει σωστό στο τέλος. Θα φανεί το λάθος μας στο τέλος.
Δεν θα είναι δύσκολο να το ξυλώσουμε για να το ξανακάνουμε. Να βάλε. Πρέπει να προσέχουμε να ισορροπηθεί. Πρέπει να αφαιρέσω την πιο κάτω καρφίτσα, να το κρατήσω από εδώ, να το τεντώσω από εδώ. Παίρνουμε εδώ και αν κορτίνο γιατί είναι πολύ μακριά. Έτσι. Μπορείτε να τις βάλετε τις καρφίτσες σας πιο κοντά, αλλά έτσι φάσμα είναι πιο δύσκολο να γίνει. Πέρα την διαβάζω καρφίτσα. Να γίνει όσο πιο κοντά γίνεται, να μην φαίνεται διαφορά. Σχεδόν κοντά, φτάσαμε στα μισά βάση. Είναι αρκετά μεγάλη κουρτίνα, πάρα πολλά μέτρα, νομίζω καμιά 10 μέτρα. Για πολύ μεγάλο παράθυρο και για να είναι ισορροπημένο, να φαίνεται πιο φυσικό, να μην είναι τεντωμένο πάνω στο παράθυρο μας, έρχεται μπόλικο, όλο και περισσότερο. Αν ήταν άλλο νύφασμα όπως cotton, γιατί έχω ξανακάνει cotton ή πιο βαμβακερό νύφασμα, δεν θα χρειάζεται τόση πολύ λεπτομέρεια για να σιώνουμε το ύφασμα, γιατί θα είναι cotton, δεν θα διπλώνεται, δεν θα είναι τόσο μαλακό και δύσκολο το ύφασμα να πρέπει συνέχεια να το... θα βγαίνει ίσια το γαζί μας. Εδώ έχει κάποιον είναι διπλωμένο, είναι το ράψιμο του ήδη από κάτω υφάσματος, γιατί το έχει κοντίνει παγιά η μητέρα μου στο χέρι, δεν είχε ραπτομηχανή. Το είχε κοντίνει αυτό, όπως κάνουμε το τρόπωμα μιας φούστας και το ξαναράβω τώρα στο διπλό του. Η μητέρα μου το έκανε εδώ, το έκανε εδώ στο χέρι. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ κάπως, και εγώ το ξαναδίπλωσα για να είναι έτσι το θέλει, να διπλωθεί ακόμα μια φορά γιατί είναι αρκετά μακριά η κουρτίνα αυτή και ξαναράβω, αλλά έχει γίνει κάποιο λάθος από παλιά, δεν πειράζει, δεν ήταν δικό μου λάθος, ήταν και στο χέρι, καλά έκανε ό,τι έκαμε το παλιά. Τραβώ γιατί είναι πολύ μεγάλη η κουρτίνα και λόγω ότι βαρύ προς τα κάτω πρέπει να το βάζω ειδικά το τέλος από εδώ, πέφτει κάτω επειδή είναι το υφάσμα τέτοιο, είναι λίγο δύσκολο. Είναι δύσκολο με την μία χωριστή το βράδυ, το είναι αυτό που θα κομπίνω. Προσπαθώ να το ισιώνω όμως κάθε φορά για να πηγαίνει ίσια κουρτίνα. Να ξέρετε να βάζετε πάντα το κοντόν από μέσα της κουρτίνας για να μην σας έρχεται εδώ, αυτόν τον χώρο το θέλουμε, για να μην μας σουρώνει εδώ όλη η κουρτίνα ή να δυσκολευόμαστε. Είναι καλύτερα να είναι το μικρό κομμάτι από μέσα το ραπτομηχανής. Και τραβάμε να έρχεται ακριβώς και προσπάθουμε
Δεν είναι ακριβώς έτσι, λίγα χιλιοστά, δεν φαίνεται διαφορά. Να μοντεύουμε πάντα, ξανά τραβάμε, να αφαιρούμε την καρφίτσα μας. Βάζω από αυτές τις καρφίτσες, είναι προτιμότερο να βάζετε από αυτές τις καρφίτσες όταν είναι μια άσπρη κουρτίνα, για να τις βλέπετε, να τις αφαιρείτε, να μην τρυπήσετε μέσα αυτές που δεν έχουν κεφάλι. Μπορεί να τις τρυπώσετε μέσα ή να σπάσει η μηχανή σας. Έτσι, εγώ από την αρχή, από τον καιρό που άρχισα να μαθαίνω, προτίμησα αυτές τις καρφίτσες που σκέφτηκα καλά, λέω ίσως επειδή είμαι και αρχάρια, έλεγα στην αρχή, και είμαι ακόμα λίγο, παραπάνω μόνη μου μαθαίνω πολλά πράγματα. Προτίμησα να έχει κεφάλι, έτσι να μπορώ να βλέπω τη γραμμή που πηγαίνει και όχι αυτό μόνο, να μπορώ να το αφαιρώ, να βλέπω που είναι η καρφίτσα μου, να την αφαιρώ. Και προχωρούμε. Ξανά τραβάμε, ελπίζω να μην έχει πολύ στο τέλος, είμαστε σωστοί. Τραβάμε. Σαν να είμαστε ok. Προσπαθούμε να τεντώνουμε σε ένα σωστό. Είναι πιο καλά η γραμμή, σαν τώρα την άφησα λίγο μόνη της και πήγε πιο κάτω το ράψιμο. Και ίσως να έμεινε και χασμό, έτσι είναι καλύτερα να την κρατάμε για να μην μας περισσέψει ύφασμα ή να πάει ζαβά προς το τέλος και να μπορεί να περπατάει. Πρέπει να βάζουμε αρκετό καρόλι. Υπήρχε λίγο ήδη, δεν είχα άλλον εξτρά. Προτιμότερο να είναι γεμάτα και τα δύο σας καρόλια, να μην χρειάζεστε να αλλάξετε τα καρόλια σας στη μέση του σύντους. Προσπάθω να επανσιάσω, να τραβήσω τα βαϊσιά. Βλέπετε αυτό, γι' αυτό να βγάζουμε την... Και ελπίζουμε στο τέλος, έχω λίγο φόβο, μήπως πήγαμε λάθος, για να το τραβώ μήπως με μία κουρτίνα, τώρα να δούμε. Τραβήσω προς το τέλος, τώρα να βγάζω. Εντάξει, επειδή κοντεύω να τελειώσω, βάζω όλες τις για να δω αν είναι ok η κουρτίνα μου ή αν θα έχω πρόβλημα. Προσπαθώ να μην έχω πρόβλημα. Μάλιστα, το κρατώ εδώ. Θα ξανά λέγει η γραμμή. Είναι σωστό, δεν είναι περισσότερο, στην άκρη. Θα είναι κάποιο λάθος σήμερα. Λίγο. Κάποιο.
Πρέπει κάτι να αρχίσαμε κάτι. Νησιά. Ξέρω γιατί όμως έχει κάποια... Μην μπαίνει περισσότερο στην άκρη. Κατάλαβα το λόγο, επειδή η μητέρα μου το είχε ράψει λάθος. Από κάτω κάποια στιγμή είχε ράψει περισσότερο νύφασμα, γι' αυτό... Grazie Αναγκαία τώρα από την αρχή σου στη δουλειά και εκεί στο χέρι. Τα δυο ίσια στο τέλος έχουν ένα μικρό προβληματάκι λόγω του ότι έγινε στο χέρι στην αρχή. Το πρώτο διπλό πρέπει να το αφαιρούσα. Δεν έπρεπε να το αφήνω. Κάπως τώρα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα εδώ. Αναγκαστικά πρέπει να κάνω μια μικρή ισορροπία για να καλυφθεί το λάθος στο τέλος. Ισορροπία. Δεν είναι, το υφάσμα μας τέτοιο. Και όλους για να γίνει ισορροπία. Εδώ όμως, για να μας ερτήσω, να το σωρώσω λίγο, να το πάσω λίγο μέσα. Και να μου δάμε. Γράψα εδώ έτσι όπως, για να, όπως, για να και εδώ στην άλλη μακριά. Το είχα αφήσει και να το ξανακάνω. Εδώ λίγο στην αρχή. Στερεό. Πατάμε για να πάμε μπροστά πίσω για να γίνει καλό το μαστικό μας. Και τελειώσαμε. Έχει κοντίνει η κουρτίνα μας. Ξέρω αν φαίνεται. Είναι και άσπρη, δεν φαίνεται πολύ καθαρά. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το βίντεο.